Είναι 13 χρονών και έχει γεννηθεί στο ζωολογικό πάρκο Mundo Mar της Ισπανίας, από που ήρθε κοντά μας το καλοκαίρι του 2010. Ο κόσμος συνήθως μπερδεύει τα θαλάσσια λιοντάρια με τις φώκες. Τα θαλάσσια λιοντάρια όπως η Μάρα, που ανήκουν στην οικογένεια των οταρίδων, έχουν εξωτερικά άχθια, ενώ οι φώκες έχουν μόνο μια τρύπα πίσω από τα μάτια. Ακούνε καλά και μέσα και έξω από το νερό. Τα μάτια τους είναι αρκετά μεγάλα και καλά προσαρμοσμένα, έτσι ώστε να βλέπουν καλά μέσα και έξω από το νερό, ακόμα και όταν αυτό είναι θολό. Όταν βουτάνε στο νερό, η μύτη τους κλείνει αυτόματα, έτσι ώστε να μην περνάει νερό στους πνεύμονές τους. Μπορούν να κρατήσουν την ανάσα τους για περίπου 10 λεπτά και έτσι καταδύονται σε βάθος έως 250 μέτρα. Μάρα, ντροπή μας, λέει η Μάρα, σκουπίδια στην παραλία μας. Δυστυχώς στην Ελλάδα μετά από ακόμα σκουπίδια στις παραλίες και στις θάλασσες, βέβαια δεν έχουμε θαλάσσια λιοντάρια της Καλιφόρνιας, έχουμε όμως μεσογειακές φώκες, ένα από τα πιο απειλούμενα είδη στον πλανήτη μας, και φυσικά δελφίνια. Η Μάρα θα μας δώσει το καλό παράδειγμα. Μα φυσικά, τα σκουπίδια στους κάδους των αχρήστων. Ευχαριστούμε πολύ τη Μάρα που μας επευθύνησε, ποτέ σκουπίδια στο νερό. Ο Άργας, η Γλώρια, η Πέρμια, η Σμίλτε, ο Βάλτης. Τα δελφίνια μας καλωσορίζουν τους εκπαιδευτές τους. Και ήρθε η ώρα να σας συστήσουμε τα δελφίνια μας. Ξεκινώντας με τη Χλόη, 7 χρονών και μητέρα του μικρότερου μωρού μας, για πρώτη φορά μητέρα. Η Γλώρια, ο Ερμής, 8 χρονών. Και ο πατέρας των περισσότερων μικρών μας, ο Άργας. Και ακριβώς μπροστά μας, η Γκάμπια και η Πέρλα. Η Πέρλα είναι κόρη της Γκάμπιας και η Γκάμπια είναι η μητέρα του πρώτου μας μωρού. Έχει κάνει ήδη τουλάχιστον 5 γέννες. Και τώρα που γνωρίσαμε καλύτερα τα αδελφίνια μας, θα τους δώσουμε ένα μικρό. Και αυτό θα μας το ανταποδώσουν με τον δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Τα πλευρικά πτερίγια και η ουρά τα βοηθάνε να περιστρέφονται και να σταματάνε στο νερό με απίστευτη δεξιότητα. Το ραχείο πτερίγιο τα βοηθά να διατηρούν την ισορροπία τους όταν κολυμπάνε. Ως ηλαστικά έχουν πνεύμονες και αναπνέουν οξυγόνο. Η μύτη τους είναι μια τρύπα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους και ονομάζεται φυσιτήρας. Μπορούν να κρατήσουν την ανάσα τους για περίπου 15 λεπτά και έτσι καταδύονται σε βάθος έως 300 μέτρα. Ας ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια του νερού για να πάρουν ανάσα.
Αυτός είναι λοιπόν ο χαρακτηριστικός ήχος του φυσιτήρα, από τον οποίο επίσης το νερό μας βεβαίως είναι αλμυρό, εμπλουτίζεται με αλάτι. Το βάθος της πισίνας μας είναι 6 μέτρα και όλη αυτή η τεράστια ποσότητα νερού που βλέπετε πετάει κάθε 4 ώρες από το υπερσύγχρονο μηχανοστάσιο στα αριστερά σας και καθαρίζεται με φυσικές μεθόδους όπως όζον, περιόδη πυροβολία και διαχωρισμό πρωτεϊνών. Τα καταφέραμε να σας τρέξουμε λίγο. Θα τρασίσαμε. Αυτή η κίνηση που είδατε που κάνουν τα δελφίνια με την ουρά τους έχει παρατηρηθεί ότι την κάνουν για να ζαλίσουν τα ψάρια με αυτά τα στεφάνια για να δούμε θα το καταφέρουν και τα τρία. Και τα τρία μέσα, έξω και μέσα. Και την μπέλα να περάσει από πάνω της, αλλά και πόσο πολύ προσέχει η μπέλα για να μην την ακουμπήσει.